Το βίντεο που ακολουθεί είναι κατάλληλο μόνο για έξυπνους επαγγελματίες. Μήπως είσαι ηλεκτρολόγος, μεταφορέας, κλειδαράς, μηχανικός, ξυλουργός, υδραυλικός? Εγγράψου και εσύ στο paperproject.gr. Το Paper Project είναι μια νέα πλατφόρμα χωρίς κόστος εγγραφής, όπου ιδιώτες και επιχειρήσεις αναζητούν επαγγελματίες για να υλοποιήσουν projects όπως ηλεκτρολογικές εργασίες, ξύλινες κατασκευές, σέρβις αυτοκινήτου, εγκατάσταση πόρτας ασφαλείας, μεταφορές, υδραυλικές εγκαταστάσεις και πολλά άλλα. Μπες τώρα στο www.paperproject.gr.